Επιστροφή στο γήπεδο του Θέρμου για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου ανάμεσα στον Κεραυνό Μηδιάς και τον Όμηρο. Το σκορ είναι στο 0-0 σε ένα πρώτο ημίχρονο που την περιοχή είχε ο Όμηρος στο μεγαλύτερο διάστημα. Ωστόσο οι πολύ μεγάλες φάσεις δεν έγιναν. Ο Κεραυνός που απήγησε κυρίως από στημένες φάσεις, ενώ ο Όμηρος κυρίως από μακρινές αποστάσεις. Κάποια σουτ του Δερβίση και του κάτω πόδι. Μόνο θα κοίσει το δεύτερο ημίχρονο. Το Γιάννιας. Θα εδώ για τον Γούργαρη. Μεταξύλης. Δερβίσης. Μπαλαγούρας. Το Σούτο. Έδειξαν με τον Προβίδα οι παίκτες του Κεραυνού. Τώρα προσπαθούν να μπουν στην αντεπίθεση εδώ και το λάθος. Κούσης αφήνει για τον Μπούρο. Άλλη αυτό για τον Κούση. Άρχισε να βγάλει κάποια σέντρα εκεί. Τιμένει ο Κούσης, έβγαλε τη σέντρα στο πίσω δοκάρι, παραπέρασε και τον Μαντουλιάνη. Κανείς όμως εκεί πέτυχε, συνδυάς δεν υπήρχε. Μπράβο ρε Γιώργο! Εντάξει, πάμε! Μπράβο Μανώλη! Καταπόδης. Τσεχοπανόπουλος. Βουλγάρης. Πήγα στην πάρα από τον Κούση. Εκτός με τη στράτο από τον Καταπόδη. Δερβίσης εδώ κλείνεται ανάμεσα από δύο. Κρατάει την μπάλα. Μπαλαούρας. Μπαλαούρας. Δερβίσης έκανε το λάθος. Κλέβει ο Κούσης, αφήνει πλεονέκτημα ο Τέικερος. Παλιά το έκαναν εδώ για τον Κοκόνη. Κοκόνης εκεί με τον Βαλτογιάννη. Κοκόνης επιχειρεί το σουτ στα χέρια του Ζέρβα. Καλή προσπάθεια εδώ από τον Σπύρο Κοκόνη, τον πρώτο σκόρερ για την ομάδα του Θέρμου με 7 γκολ. Ο Ζέρβας σε ετοιμότητα, μάλιστα την μπάλα. Στο 48 αυτή η φάση. Μπράβο Κοκακή! Λάγιο τώρα για τον Κεραυνό. Σάβας για τον Αρκουμάνη. Δάλλας. Η σέντρα. Και από τον Τσικοπανόπουλο. Θα το πω φίλη στην μπάλα, θα γυρίσει ο Βούλγαρης. Προσπαθεί μόνο στο Καταπόλης, πρέπει να σταματήσει ο Προβίδας. Ο Μαρτίνης Δροβάκης στο παθή του για φάουλο, απαντάει ο ρέφερι. Θα βλέπουμε μετά σε αισθητικούς αγώνες. Καταπόλης. Κάνει φάουλο εκεί από τον Κούση. Πάσα πίσω κάνει. Ένας Μαλκίας που πέρυσι πήρε την ΑΟ σε ένα μπαράζ. Έχουμε αυτό το φάουλ τώρα. Με τον Βούλγαρη. Πήρε την κεφαλιά εκεί ο Δερβίσης. Το σχόλιο είναι ο Κασαβοχρήστος. Σαφωνόπουλος.
Έχει την μπάλα ο Κούσης. Παλιά εδώ για τον Αρκουμάνη, σας θες offside ο Αρκουμάνης. Κόλληξε από τον δεύτερο εδώ, τον Βαλιάνο. Μαλαούρας. Αλεξόπουλος. Πετρινός. Επίσης, ο Γιάννης αλλάζει παιχνίδι για ποιον. Με ενοχλώριτα ξεκίνησε δύο ομάδες στο δεύτερο ημίχρονο. Περίπου στο ίδιο με τύπο πουλάει το πρώτο ημίχρονο. Κούσης. Αναβαίνει ο Μπούρος. Η σέντρα. Όλα το πόδι του εκεί ο Αρκουμάνης. Αδράνησε ο Κοσμοδέρος και Τετρινός. Πίεσε και εσύ πάρε. Έφυγε παράλληλα προς την αιστεία του Ζέρβα. Καλή στιγμή εδώ για τον Κεραυνό. Στο 52. Καλό, μπράβο Μάνο. Πάλι τώρα για τον Κεραυνό. Πάρε βάθος να μπορεί να σε παίξει. Έτσι, μπράβο. Ο Κόνης. Πρόσεχε. Πάνω στον Καταπόβη. Έχω αυτή την πάσα, Σπύρο. Ο Γιάννης. Ωραία εδώ για τον Παλαούρα. Που έκανε το σούτ στην κίνηση. Πολύ καλό σούτ. Έπεσε στη γωνία του και ο Κατσαποπρίσος. Δεν την βρήκε την μπάλα. Αυτός και το έδειξα out. Καλή στιγμή εδώ για τον Όμηρο. Η απάντηση στην ευκαιρία του Αρκουμάνη. Στο 53. Ο Παλαιός που διαμαρτύρεται για κόρνερ. Μην το ξανακάνει, είναι λάθος σκέψη. Μεγάλη απέναντι. Εκεί πρέπει να πάει πάρα. Ή, Σπύρο, ή κάθετα. Εκεί είναι η κάρτα στον αρχηγό του Μύρου. Έλα, Έσπαρ, δεν είναι κόρνερ. Έλα, Έσπαρ. Πώς γίνεται να το βλέπω και δίπλα και με το δω και εσύ, δεν το καταλάβω. Προσπάθεια για να μου θέλεις αυτό. Μπράβο ρε πάνω. Εδώ για τον Αρκουμάνη. Αρκουμάνης εκεί με τον Τετρινό. Αν θέλει το κύριο Τετρινός θα πρέπει να βρει και στο πρόσωπο του Αρκουμάνη. Έτσι σταματάει το παιχνίδι. Μάνο! Πάμε μία, μπράβο, έτσι.